τα λέει και με τους βοηθούς του. Κοιτάει το ρολόι και θα σφυρίξει για πρώτη φορά. Κούρος χαμηλά, ωραία συνεργασία, ωραίο πάσα τα κουνάκι. Μεγάλη ευκαιρία εδώ για την ΠΑΕΚ, το 1-0 και θα γίνει 1-0 με τον Γιάνσεν. Η ΠΑΕΚ ανοίγει το σκορ πριν καν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό στο παιχνίδι. Ξανά η προσπάθεια, κοιτάξτε πόσο ωραία συνεργάζονται οι ποδοσφαιριστές της ΠΑΕΚ. Ο Γιάνσεν τελειώνει ιδανικά την φάση και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Δεν μπόρεσε ο Τεσέιρα να σταματήσει τον Γιάνσεν, ο οποίος πέρασε σαν σύμφωνας εκεί και έστειλε την μπάλα στα δίκτυα. 1-0. Πελέ πίσω από την μπάλα. Έχουν ανέβει αρκετοί στην περιοχή. Εκτελεί ο Πελέ προς τα πίσω για Παπαφώτη. Παπαφώτη δοκιμάζει το σουτ στο δοκάρι. Φοβερό σουτ του Παπαφώτη. Κούρος πέρασε για τον Νέσελινγκ που άφησε για λίγο την αμυνά του. Περνάει όμως. Εντυπωσιακή προσπάθεια τώρα με τον Νάντο. Ευκαιρία για το 2-0 το σουτ. Θα σώσει ο Βοζίνια. Βλέπει την προσπάθεια των παιχτών του για την ώρα να μην καρποφορεί. Φάουλ το οποίο εκτελέστηκε. Μπάλα στην περιοχή. Ευκαιρία φοβερή. Χαμένη φάση για την ΑΕΛ. Η ΑΕΛ μπροστά και πάλι στην περιοχή ο Μαΐντεβατς. Θα περάσει το γύρισμα. Ευκαιρία κεφαλιά ο Παναγιώτου με δυσκολία. Νέα επέμβαση σπουδαία από τον Παναγιώτου. Ο Νάντο θα διώξει ψηλά η σημαία όμως. Εδώ ευκαιρία που πάει να δημιουργηθεί με τον Νάντο. Νάντο στην περιοχή. Καθυστερεί. Ψάχνει χώρο. Κάνει το σουτ. Σώζει ο Βοζίνια. Υπόδειξη offside από τον βοηθό. Σταματάει τη φάση. Μπροστινή μπαγιά δεν ήταν καλή. Κερδίζει ο Ρέινολτς. Χαμηλά εκεί όπου βρίσκεται ο Μάτζουρεκ. Το σουτ του Μάτζουρεκ στα δίκτυα. Ξανά εδώ τον γκολ. Ο Μάτζουρεκ από πολύ μακριά δοκιμάζει το σουτ με δύναμη. Ο Παναγιώτου δεν μπορεί να σταματήσει την πορεία της μπάλας. Τσόσιτς κέρδισε, έγινε λάθος όμως. Για να δούμε τον Μαϊντεβάτς εκτός περιοχής. Μάτζουρεκ το σουτ, σώζει ο Παναγιώτου. Πάει να βγάλει μπαγιά εδώ για τον Τσέποβιτς στην περιοχή. Χαμηλά ευκαιρία για την ΑΕΛ. 2-1. Μαϊντεβάτς θα σκοράρει για την ομάδα της Λεμεσού. Θα κάνει το 2-1 στο 77. Ενώ εδώ βλέπουμε την προηγούμενη τη φάση πώς ξεκίνησε, όπου ζήτησε φάουλ η ομάδα της ΠΑΕΚ. Εδώ δεν υπάρχει περίπτωση offside. Ο Τσέποβιτς έβγαλε για τον Μαϊντεβάτς, ο οποίος τελείωσε ιδανικά τη φάση και έκανε το 2-1 για την ομάδα της Λεμεσού στο 77. Προβάδισμα για την ΑΕΛ, η οποία στο δεύτερο ημίχρονο βλέπει τις προσπάθειές της να καρποφορούν. Γίνεται ο έλεγχος από τον Πορτογάλο. Διαβουλεύεται μαζί με τους συνεργάτες του, μετράει κανονικά τον γκολ. Λάθος που έγινε. Χαραλάμπους Τίμερμανς. Το σούτ του Νεοφύτου στο δοκάρι. Φοβερό σούτ από τον Νεοφύτου. Ωραία ο Σάντος. Συνεργασία και πάλι Σάντος. Μπροστά η ΑΕΛ επικίνδυνα. Το γύρισμα στην περιοχή. Ευκαιρία για ένα τρίτο γκολ και θα γίνει. Εδώ ξανά η προσπάθεια. Δεν υπάρχουν μαρκαρίσματα στην περιοχή. Ο Σάντος εύκολα βρίσκει τον Μαϊντεβάτς. Ο Παναγιώτου δεν μπορούσε να κάνει κάτι από τη στιγμή που δεν υπήρχαν μαρκαρίσματα και ο πανηγυρισμός του Γκέρκες. Νεοφύτου εκτελεί κεφαλιά που γίνεται, παίρνει ύψος η μπάλα. Ο Βοζίνια με γροθιές. Το σούτ του Βαρέλα, δύσκολα ο Βοζίνια. Η σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά του Σάντος και τέλος την αναμέτρηση.